Γεια σας παιδες, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο Minecraft server. Αυτή τη φορά είμαστε στο server live pod Bounty Hunter. Νομίζω, είμαι σίγουρος. Και βλέπετε το σκηνικό. Εσύ το σκηνικό. Κοίτα, είναι το πρώτο κορίτσι. Τι έκαμε μάλλον. Hello. Κάνε μάμπο. Δεν ξέρω τι θέλει από μένα, εμείς να πάμε σε... Εμένα δεν θα πάμε εδώ. Πρώτα να αγοράσουμε Iron Leggings. Πήραμε Iron Leggings. Και έχουμε 0 λεφτά. Αυτό είναι το καλύτερο του κόσμου. Αν παίζετε σε αυτό το server, έτσι είναι το skin μου, εγώ λέγομαι King του YouTube και πάμε να αρχίσουμε. Λολ. Ένα. Παίζουμε πράγματα. Μετά να φτιάχνουμε μέσα. Έχουμε full diamond. Έχουμε όμως αυτό να χρειάζεται λίγο αφήνουμε μαζί μας, αλλά μοιράζει, αλλά αφήνουμε αυτό. Εμέιδε βλάκας. Τώρα έρχεται. Τίποτε. Και χρειάζομαι πράγματα. Όταν χρειάζομαι πράγματα να κάνω, χρειάζομαι πράγματα. Έλα πάμε σε άλλους τώρα, όποιος να χρειάζεται. Αυτό λίγο. Έλα πάμε να τους φτιάξουμε όλους, έλα. Δεν είναι κάποιος παιδες. Να σας σχέσω. Πώς έχετε. Ναι, να σας σχέσω. Με φτιάξει κάποιος κάτι. Δεν με σκέφτεται. Τι πάνω είναι το deathmatch, αλλά δεν υπάρχει ποτέ deathmatch. Πολεμάμε ως full diamond. Και κάποιος θα σπάζει όλα τα θυμήθηκα τώρα κάτι. Αλλάξε το όνομα μου. Στο YouTube θα λέγουμε άλλο Gustav Experiment Gustav. Να λέγουμε τώρα Happy TV. Έλα θυμίστε πως θα λέγουμε τώρα. Έτσι να λέγουμε μετά αυτό και TV. Έτσι να λέγουμε. Βρούμε σκοτά πράγματα. Όχι. Hello, δεν δουλεύει. Δεν πίνω καθόλου. Opas. Oh my god. Wow.
What the hell? Επέφανα. Αυτή φορά πάω πάλι. Nice. Ρε πέλε, αυτό είναι καλύτερο. What the heck? What the heck? Βάζουμε τώρα πράγματα. Πολλά καλά. Είναι κάποιος δαμμένος. Χώρα. Και ένα πολύ καλό βίντεο. Θα σας πω πότε. Λολ. Αυτό ήταν back. Oare όποιος θέλει να με σκοτώσει να έρθει να με αμέσως. Χρειάζομαι κάτι άλλο. Και πέντες θα με σταματάω το βίντεο. Δεν ξέρω αν είναι το μικρό ή μεγάλο, εγώ νομίζω είναι πάνω από 15 λεπτά. Και θα με σταματάω το βίντεο και...